Άννα, τι βλέπεις στην εικόνα? Βλέπω μερικές λαμπάδες που είναι αναμένες. Φαίνεται ότι τις κρατάνε άνθρωποι και μάλλον είναι στην εκκλησία. Είναι μέσα στην εκκλησία ή έξω? Είναι σκοτεινά και δεν φαίνεται καλά, νομίζω όμως ότι είναι έξω. Είναι αργά το βράδυ και μάλλον οι άνθρωποι έχουν πάει στην εκκλησία για να γιορτάσουν την Ανάσταση. Πότε είναι η Ανάσταση? Είναι το Μεγάλο Σάββατο, μία μέρα πριν από το Πάσχα. Είναι μια μέρα γεμάτη προετοιμασίες, έθιμα και παραδόσεις. Δηλαδή, τι κάνουνε στην Ελλάδα το Μεγάλο Σάββατο? Το πρωί πολλοί άνθρωποι πηγαίνουν στην εκκλησία για να παρακολουθήσουν την πρωινή λειτουργία. Ο παπάς σκορπίζει φύλλα δάφνης και όλοι λένε «Καλή Ανάσταση». Στα σπίτια οι οικογένειες κάνουν τις τελικές προετοιμασίες για το πασχαλινό τραπέζι και ετοιμάζουν τις λαμπάδες για το βράδυ. Τι γίνεται το βράδυ? Πριν τα μεσάνυχτα όλοι πηγαίνουν ξανά στην εκκλησία για την αναστάσιμη λειτουργία. Στις 12 ακριβώς τα μεσάνυχτα, ο παπάς δίνει το Άγιο Φως με μια μεγάλη άσπρη λαμπάδα και φωνάζει δυνατά «Χριστός Ανέστη». Τότε οι άνθρωποι απαντούν με χαρά «Αληθώς Ανέστη» και ψέλνουν όλοι μαζί. Οι καμπάνες χτυπούν δυνατά και χαρούμενα και ανάβουν πυροτεχνήματα. Μετά την εκκλησία τι κάνουν? Πηγαίνουνε για ύπνο? Μετά την εκκλησία όλοι πάνε στο σπίτι, παίρνοντας μαζί τους το Άγιο Φως. Πολλοί έχουν το έθιμο να κάνουν έναν σταυρό στο πάνω μέρος της εξώπορτας με το φως της λαμπάδας για να αγιάσουν το σπίτι τους. Συνήθως μετά τρώνε μια σούπα, τη μαγειρίτσα και τσουγκρίζουν κόκκινα αυγά. Το Μεγάλο Σάββατο είναι μια μέρα γεμάτη χαρά, φως και οικογενειακές στιγμές. Πότε βάφουν τα αυγά και γιατί τα τσουγκρίζουν? Κάθε Μεγάλη Πέμπτη βάφουν τα αυγά κόκκινα. Τα κόκκινα αυγά δείχνουν τη χαρά για την Ανάσταση του Χριστού. Το κόκκινο χρώμα συμβολίζει το αίμα που είναι στοιχείο υγείας και ζωής. Το αυγό συμβολίζει τη νέα ζωή, όπως το πουλάκι που βγαίνει από το αυγό και ξεκινά μια νέα ζωή. Πολύ ενδιαφέρον. Τι άλλο κάνουν τη Μεγάλη Πέμπτη? Τη Μεγάλη Πέμπτη το σπίτι μοσχομυρίζει. Φτιάχνουν τσουρέκια, κουλουράκια και ζυμώνουν την κουλούρα της λαμπρής. Αλλά δεν τα τρώνε επειδή είναι νηστεία. Δύσκολο αυτό. Τι είναι η λαμπρή? Η λαμπρή είναι το Πάσχα. Η λέξη προέρχεται από το λαμπρός που σημαίνει φωτεινός, γεμάτος φως. Λέμε λαμπρή γιατί αυτή η μέρα συμβολίζει το φως και τη χαρά της Ανάστασης. Σωστά. Λοιπόν, τη Μεγάλη Πέμπτη βάφουν τα αυγά και το Μεγάλο Σάββατο είναι η Ανάσταση. Τι κάνουν στην Ελλάδα τη Μεγάλη Παρασκευή? Η Μεγάλη Παρασκευή είναι η μέρα του επιταφείου. Ο ιερέας κατεβάζει το σώμα του Χριστού από τον Σταυρό και το βάζει στον επιτάφιο. Ο επιτάφιος είναι στολισμένος με λουλούδια και το βράδυ γίνεται η περιφορά γύρω από την εκκλησία ή τη γειτονιά και οι πιστοί περπατούν και ψέλνουν. Η μέρα αυτή είναι η μέρα λύπης. Οι άνθρωποι δεν μαγειρεύουν και τρώνε απλά όπως ψωμί, ξηρούς καρπούς, φρούτα και δεν κάνουν δουλειές στο σπίτι. Δηλαδή, η Μεγάλη Παρασκευή είναι η μέρα λύπης και το Μεγάλο Σάββατο η μέρα χαράς. Και την Κυριακή τι γίνεται? Η Κυριακή του Πάσχα είναι η μεγαλύτερη γιορτή. Οι οικογένειες μαζεύονται στο σπίτι και γιορτάζουν μαζί. Κάνουν ένα μεγάλο τραπέζι με αρνί, κόκκινα αυγά, τσουρέκι, κρασί και άλλα πολλά. Συνήθως το αρνί το ψήνουν στη σούβλα στην αυλή ή στην εξοχή.
τσουγκρίζουν τα αυγά και λένε «Χριστός Ανέστη, αληθώς Ανέστη». Όλοι είναι χαρούμενοι, τραγουδούν και χορεύουν. Αυτά είναι γενικά τι γίνεται το Πάσχα, αλλά κάθε νησί και περιοχή έχει δικά της έθιμα και παραδόσεις. Μπορείς να μου πεις μερικά παραδείγματα? Ναι, για παράδειγμα οι μπότιδες στην Κέρκυρα. Στην Κέρκυρα το Μεγάλο Σάββατο το πρωί, οι άνθρωποι πετούν από τα παράθυρα μεγάλες κόκκινες πύλινες στάμνες που λέγονται μπότιδες. Συχνά οι μπότιδες είναι γεμάτοι με νερό. Επίσης, ο ρουκετοπόλεμος στοιχείο. Στοιχείο το βράδυ της Ανάστασης, οι κάτοικοι ρίχνουν πυροτεχνήματα, ρουκέτες, μπροστά από τις εκκλησίες για να γιορτάσουν με χαρά την Ανάσταση. Επιπλέον, η βραδιά των αερόστατων στο Λεωνίδιο. Στο Λεωνίδιο, τη νύχτα πριν το Πάσχα, οι άνθρωποι αφήνουν αερόστατα στον ουρανό, δημιουργώντας ένα μαγευτικό θέαμα φωτός. Τέλος, τα τενεκεδένια φαναράκια στη Σαντορίνη. Στη Σαντορίνη, τη Μεγάλη Εβδομάδα, οι κάτοικοι φτιάχνουν μικρά φαναράκια από τενεκέδες και τα φωτίζουν. Τα βάζουν στους δρόμους, στις αυλές, στα μπαλκόνια και δημιουργούν ένα υπέροχο θέαμα. Τι υπέροχα! Πολύ θα ήθελα να κάνω Πάσχα στην Ελλάδα φέτος. Ναι, είναι πολύ όμορφα. Καλή Ανάσταση και καλό Πάσχα με υγεία. Καλή Ανάσταση και καλό Πάσχα και σε σένα. Τι σου έκανε πιο πολύ εντύπωση από αυτά που έμαθες σήμερα? Τι γιορτάζουμε το Πάσχα? Το Πάσχα γιορτάζουμε την Ανάσταση του Χριστού. Πότε είναι η Ανάσταση? Η Ανάσταση είναι το Μεγάλο Σάββατο. Τη Μεγάλη Πέμπτη. Τα αυγά. Τη Μεγάλη Πέμπτη βάφουμε τα αυγά. Χριστός Ανέστη. Χριστός Ανέστη. Αληθώς Ανέστη. Μετά την Ανάσταση τρώμε Μετά την Ανάσταση τρώμε μαγειρίτσα, αρνί και τσουρέκι. Χρόνια πολλά! Καλή Ανάσταση και καλό Πάσχα! Quality Greek.